1, 2, 3, πάμε. Και τώρα σηκωθείτε να δούμε διαφορά στο σωματότυπο. Σηκωθείτε να δούμε διαφορετικά στο σωματότυπο. Έτσι. Αγάπες βλέπω. Παιδιά, έχει πολύ βαθιά, θα πονέσω. Δήλωση. Λοιπόν, Δήλωση. να σου πω, κάτω, στο κάτω, έλα, γυρίσω από κάτω. Αγάπη. 1, 2, 3. Φεύγουμε, παιδιά. Τι κάνουμε, να πάμε και εξηγήσουμε.